Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα, από ό,τι βλέπετε, έχουμε το Poppy Playtime. Γιατί πιο παλιά είχε γίνει ένας χαμός με αυτό. Το κατέβασα και εγώ να το παίξουμε. Να δούμε τι θα γίνει. Για να δούμε. Εδώ είναι μάλλον μια μικρή ταινιούλα για το παιχνίδι. Ας την παρακολουθήσουμε. Για να δούμε. Τι... Poppy. Γενικά έχω καταλάβει είναι ένα εργοστάσιο που φτιάχνει παιχνίδια και είναι η Poppy και έχει εγκλωβιστεί και εμείς πάμε να τη σώσουμε. Δεν ξέρω πώς μπήκαμε εκεί. Αυτό είναι τώρα. Είναι το μέρος που ξεκινάμε. Αυτό τώρα δεν ξέρω αν είναι αληθινό, νομίζω ήταν παλιά. Υπήρχε δηλαδή νομίζω, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Τέλος πάντων, πάμε να το δούμε. Το game είναι πάρα πολύ παλιό πλέον. Ωραία, τώρα το κάνουμε skip, δεν έχει τίποτα άλλο να δούμε. Πρέπει να βρούμε το λουλούδι εκεί που είναι Poppy. Λοιπόν, αρχίσαμε από ό,τι βλέπετε. Και τώρα πάμε να πάρουμε κασέτα. Πώς την παίρνω? Α, την πήρα. Ας παρακολουθήσουμε. Καλά, τις κασέτες μπορείτε να τις δείτε από άλλον YouTuber που έχει βάλει όλες τις κασέτες. Δεν θυμάμαι το όνομά του, πάντως ναι. Τώρα που πάω, από εκεί είχε ένα κωδικό, αλλά δεν ξέρω κωδικό. Από εδώ. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, μάλλον ούτε από εδώ πάω, μήπως από εδώ. Ανοιχτά είναι. Α. Έχει μήπως τίποτα? Α, να πάρω ένα να έχω σπίτι μου να θυμάμαι. Ξέρω εγώ. Τι είναι αυτό ρε? Για ποιο λόγο πράσινο, ροζ, κίτρινο, κόκκινο? Πού να αντιστοιχεί αυτό, μήπως... Εκεί ρε, ωραία. Τι χρώμα είναι? Πράσινο, ροζ, κίτρινο, κόκκινο. Μήπως, λέτε ρε παιδιά, μήπως γίνεται πράσινο, ροζ, κίτρινο, κόκκινο. Ωραία. Πάμε να δούμε. Πράσινο, ροζ, κίτρινο, κόκκινο. Ωχ, όντως! Άνοιξε. Πώς εδώ. Α, εδώ είναι παιδιά. Το κάνουμε skip. Πάρουμε, τι είναι αυτό? Μπλε χέρι. Παιδιά, τι είναι αυτό? Να. Ωχ, τι έκανα? Κάπως άνοιξα. Τρέχα.
Ρε, αυτός θα με φάει, ρε. Τρέχω. Κυνηγάει. Πού είσαι? Χαγγιουάγγι. Ακόμα και είναι. Γιατί με κοιτάει? Είσαι καλό ζωάκι, πράγματι είσαι. Αρκουδάκι. Τι ακούγεται έτσι? Κόκκινο. Μπλε. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Τέριο. Δεν πάμε από εδώ. Μήπως πάμε εδώ? Όχι. Μετά από εκεί βλέπω κάτι. Δεν έχει τίποτα. Να δούμε και εδώ. Πρέπει να πάω. Τι έγινε? Τι είναι αυτό κλειδί? Πώς το παίρνω το τράβω? Μάλλον έτσι. Το πήρα τώρα, πού είναι? Δεν ξέρω. Τώρα μπορώ να ανοίξω αυτό? Ναι. Ωραία. Να άνοιξε εδώ. Τι είναι αυτό εκεί το κόκκινο? Πάμε να δούμε. Για να δούμε. Τι ακούστηκε έτσι? Γιατί ακούστηκε έτσι ήταν? Γιατί είναι κλειδωμένα, παιδιά? Τι έγινε? Ποιος με κλείδωσε? Πώς γίνεται? Κλειδώθηκα μόνος μου. Δεν έχει τίποτα. Προχωράω, πάω τσάμπα. Κατά λάθος το έκανα. Τι έκανα? Τι είναι αυτό? Πού το πάω αυτό? Τι είναι αυτό? Τι μου λέει? Θα πάω σε αυτά. Πώς? Έτσι. Και άμα το βγάλω. Και τώρα πού θα πάω? Όχι, έχει κι άλλο τέτοιο. Τι έκανα? Άνοιξα το ρεύμα. Πού πήγε ο Χαγγιουάγγι? Άγγι, πού πήγες? Τι μπορώ τώρα? Ξέρω. Ξανά αυτό. Πάλι καλά μ' αφήνει τώρα. Δεν γίνεται να μ' αφήνει. Ναι, αυτό. Εγώ δεν πάω εκεί μέσα. Ρε, εγώ δεν πάω εκεί μέσα. Παιδιά, αν θέλετε να δείτε και το Poppy Playtime Chapter 2, κάντε ένα like και ένα subscribe. Να το κατεβάσω και αυτό να το δούμε. Εγώ δεν πάω εκεί. Δεν είναι. Πίσω από την πόρτα. Όχι. Όχι, πηδάω. Δεν το ξέρω. Πάμε να τρέξουμε λίγο. Πού είναι? Πού παρά? Σκάλωσε. Δεν έχω χασέτα. Για να δούμε, έχει τίποτα εδώ? Τι είναι αυτό? Πήρα. Έχει και ένα εκεί. Ωραία, εντάξει, τώρα τι κάνουμε εδώ? Έχει καμία πόρτα. Όχι, τι είναι αυτό εκεί?
Α, το κόκκινο χέρι είναι. Α, ναι. Τι θα κάνω για να το... Δεν ξέρω, παιδιά, αυτά τα παίρνω και συλλέγω. Τι το κάνω. Όχι κι άλλο. Μήπως έχει κανένα άλλο. Δεν χωράει. Πάμε, παιδιά, για να πάμε. Πάμε. Άνοιξε. Αυτό έπρεπε να κάνω. Και πάλι εδώ ήρθα. Κύκλους κάνω. Ξέρω εγώ. Έλα εσύ μαζί. Θες να έρθεις. Έλα. Έχω παρέα. Έλα ρε, θέλω παρέα. Φύγει. Τι ακούστηκε. Αυτά δεν έχω καταλάβει. Τι είναι. Τι έκανε τώρα. Πού πάει. Ξέρεις που πάει. Α, ίσως. Ναι. Ω, ναι, φέρ' το. Ναι. Γεια σας. Θέλω βοήθεια. Ρε φίλε, ούτε να το φέρετε δεν μπορείτε. Έχω 2 χέρια τώρα. Για να δούμε. Έχει κάτι εδώ. Α, μου λέει να σκύψω. Τι έγινε. Όχ. 2. Δεν μπορώ να πάω από εδώ. Από εδώ μπορώ να πάω. Όχι αυτό. Ένα. Κάνω κάτι. Πίσω. Ωραία, τώρα τι κάνω. Αυτό δεν κάνει Τι έκανα. Τέλος πάντων. Μια χαρά. Πού πάμε. Ελπίζω κάπου καλά. Α! Τι είναι αυτά ρε. Α! Ποιος μου τα ρίχνει αυτά. Έλα ρε, τι είναι αυτό ρε, δεν είναι παιχνίδι ρε. Σταματήστε τώρα. Τι είναι αυτό. Nobody live without a toy. Δεν φεύγει κανένας χωρίς ένα παιχνίδι. Τι είναι ο σκάλος. Και... Για να δω. Όχι και έλικας. Άουτσι. Τι έγινε. Ποιος έκοψε το δρόμο. Τι δεν έχει δρόμο. Α! Το παίρνω. Πάμε. Α, όχι, πρέπει να κάνω και αυτά. Τι κάνω. Να δεν ξέρω τι κάνω, παιδιά. Είμαι καινούριος ακόμα, μην λέτε τίποτα. Μήπως μπορώ να κάνω... Τώρα πέρασα. Φέρω αυτό.
αυτό με τα μαθηματικά μου. Ωραία, φέρνω αυτό. Μετά τώρα πάω έτσι ευθεία. Κάνω 1, 2 και καπάω. Δούλεψαν τα μαθηματικά μου, τέλεια. Μην πάθουμε ηλεκτροσόκ. Τώρα ανοίγει. Λέει πάω. Παιδιά, αυτό γιατί με κοιτάει. Τι έγινε. Ναι. Μπορώ να πάω εδώ. Κάνουν τίποτα εδώ. Πού βγήκαν αυτά. Α, αυτά έπρεπε να κάνουν. Τώρα τι κάνουν. Πού πάνε. Πάνε. Τι τα τρώω, μην τα τρώω. Αυτό που με κοιτάει έξω γιατί. Αυτό δεν ήταν το τελευταίο, πώς πήγε πρώτο. Τέλος πάντων. Τι φάση. Παιδιά, τι φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή. Α, παιχνίδι φτιάχνουμε. Α, για να το βάλουμε εκεί, γι' αυτό λέει. Δεν έχει να κάνουμε τίποτα. Μην μου φας παιχνίδι, Προχωρείς. Τι. Όχι. Θανάτω. Αυτό τα συναρμολόγησε, αυτά τα χρωμάτισε. Συναρμολόγησε. Θα το έλεγξε, αν είναι καλά το έβαλε χρώμα. Δεν ξέρω. Έρχεται πάντως. Πάρω. Πήρε. Τώρα το βάζω εδώ. Τι γίνεται, παιδιά, πού πάω. Όχι. Παιδιά, δεν ξέρω πού πάω. Πάω από εδώ. Εδώ. Σκευό. Γιατί πάω τόσο αργά. Τρέχουμε. Παιδιά, δεν ξέρω τι μου γίνεται, εγώ απλά προχωράω. Δεν μπορώ να πάω από εδώ. Τρέχω. Παιδιά, δεν έχω ιδέα τι γίνεται. Τον είδατε, έτσι. Παιδιά, δεν έχω ιδέα τι κάνω. Εγώ απλά προχωράω. Άνοιξε. Παιδιά, τρέχω με όλη μου τη ζωή, ρε. Βοήθεια, πήγαινε πιο γρήγορα. Τώρα τι κάνω. Μείνε εκεί. Όχι. Ouch. Αυτό παίζει να πόνεις. Εγώ πήγαινα που να είναι τώρα, απλά έστριβα δεξιά και αριστερά και... αίμα. Σκότωσα το Χαγκιουάγι. Από ό,τι φαίνεται, ναι. Πάει. Ο πρώτος εχθρός μας. Τώρα που πάμε. Το κασέτα. Πάμε. Α, να το λουλούδι. Το λουλούδι. Άνοιξε. Λύσε μόνος μου. Είναι κάποιος εδώ. Hello. Τι ακούγεται έτσι. Παιδιά, τι μουσική είναι αυτή. Δεν έχω ιδέα.
αυτό. Α! Τι έγινε? Τι έγινε? Άνοιξε ένα κουτί τώρα. Παιδιά, το πέρασα. Παιδιά, άνοιξε το chapter 1. Ωραία, παιδιά. Άμα θέλετε και το chapter 2, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Και από μένα, bye bye. Γεια σας.